Καλησπέρα και χρόνια πολλά. Καλώς ορίσατε στο πρώτο εορταστικό επεισόδιο για τον καλύτερό σου φίλο. Χρόνια σας πολλά. Σήμερα δεν θα μιλήσουμε για κάτι βαρύ κτηνιατρικό, θα πούμε για ταινίες που αφορούν τα ζώα. Είπαμε να το πάρουμε έτσι λίγο πιο ανάλαφρα, αφού είμαστε μέσα σε εορταστική περίοδο. Θα σας προτείνουμε 5 ταινίες, οι οποίες έχουν πρωταγωνιστές τα ζώα. Σωστά. Έτοιμοι? Έτοιμοι. Στο νούμερο 5, που κάλλιστα θα μπορούσε να ήταν και το νούμερο 1, η ταινία Marley and Me. Η ταινία εξελίσσεται γύρω από την απόφαση ενός νεαρού ζευγαριού να υιοθετήσει ένα σκυλάκι. Αν σκέφτεσαι να υιοθετήσεις σκύλο ή έχεις ήδη σκύλο, θα ταυτιστείς πλήρως με τις ιστορίες που εξελίσσονται. Θα συμφωνήσω απόλυτα ότι όποιος σκέφτεται να υιοθετήσει σκύλο, καλό είναι να δει αυτή την ταινία. Τρομερά ρεαλιστική, δείχνει πώς είναι να είσαι ιδιοκτήτης σκύλου από την αρχή που είναι κουτάβι μέχρι τα βαθιά γεράματα. Όλα τα συναισθήματα, θεωρώ, που έχει η σχέση ανθρώπου με ζώα, δείχνει αυτή η ταινία και είναι τρομερά αληθοφανής. Δηλαδή, πώς το πετύχαν, μέχρι και τις σκηνές του κτηνίατρου, πετύχαν όσο πιο αληθινά γίνεται. Όντως, μπορώ να το επιβεβαιώσω τούτο. Τώρα, ο Μάρλεϊ είναι ένα σκυλάκι που είναι λίγο αντίθασον και χωρίς όρια στην ταινία. Πραγματικό δηλαδή. Εγώ θα έλεγα ότι έτσι διάμαξε ένα μήνυμα του την ταινία. Όταν είναι να υιοθετήσουμε σκυλάκι, να το υιοθετήσουμε σε μια φάση της ζωής μας που μπορούμε να τα αναλάβουμε και την εκπαίδευση του και να το παίρνουμε τις βόλτες του. Γιατί στη συγκεκριμένη περίπτωση, έτσι λίγο στην αρχή τουλάχιστον αμέλησε το οικογένεια. Εντάξει, να πούμε ότι έχει τρομερό casting η ταινία. Jennifer Aniston, Owen Wilson, πάρα πολλά ωραίο το casting. Και κυρίως είναι που εν το must, που είναι το καλύτερο, όπως έχουμε πει, είναι ότι πόσο αληθοφανής είναι. Ειδικά το τέλος είναι και πολλά ρεαλιστικό και πολλά συγκινητικό, χωρίς να προσπαθεί η ταινία να το δραματοποιήσει ιδιαίτερα. Και για τούτον τον λόγο μπορεί να την εκατάτασα και την καλύτερη ταινία που συζητούμε σήμερα. Συμφωνούμε. Άρα, αν πάμε στο νούμερο 4, έχουμε να σας προτείνουμε τα 101 σκυλάκια της Δαλματίας. Η ιστορία αφορά μια πάρα πολλά γνωστή σχεδιάστρια μόδας, την Κρουέλα ντε Βιλ, η οποία θέλει να εκμεταλλευτεί τα σκυλάκια της Δαλματίας και να παράξει ένα ένδυμα από το δέρμα τους. Μια χαλαρή ταινία, έναν παραμύθι, μια περιπέτεια να πούμε, μια ιστορία διάσωσης κουταβιών με ευχάριστον τέλος. Νομίζω δεν έχει πολλούς που θα είδαν την ταινία. Πάρα πολλά διάσημη. Σωστά, και έχει χρόνια που παίζεται. Τώρα έναν ξεκάθαρο νόημα που λαμβάνω εγώ από τούτη την ταινία είναι ότι τα ζώα δεν είναι προϊόν μόδας, αλλά είναι έμβια που έχει το καθέναν τις ανάγκες του. Και κάτι παράδοξο, η τραγική ηρωνία, είναι ότι όπως μετά που κάθε ταινία που παίζεται και έχει πρωταγωνιστή σκύλο, όλοι μετά την ταινία εσπεύσαν και υιοθετήσαν Δαλματίας. Και το κακό της ταινίας έδειξε επιτυχώς ότι ένα Δαλματίας σκύλος εργασίας, έχει πολλές ανάγκες σε άσκηση, είναι ατίθασος. Οπότε ένα χρόνο μετά γεμίσαν τα καταφύγια με αδέσποτα Δαλματίας. Δυστυχώς είναι το κακό της όλης της συνθήκης, ότι πάρα πολλές φορές βλέπουμε διάφορες φυλές να γεννήσκονται λίγο trends και να μην γνωρίζει, να μην ενημερώνεται ο κηδεμόνας πριν το πιάσει ότι έχει κάποιες ειδικές ανάγκες. Δηλαδή, ότι πρέπει να γνωρίζεις για τα χαρακτηριστικά, ότι κάποιοι είναι παραπάνω active, κάποιοι έχουν κάποια θέματα υγείας που πρέπει να τα γνωρίζεις, και μετά βλέπουν ότι το lifestyle τους δεν τερκάζει, δεν συμβαδίζει με τις φυλές, και δυστυχώς αρκετοί εγκαταλείπουν. Και πολλά συχνό φαινόμενο. Να πω για την ταινία ότι είναι full χριστουγεννιάτικη, εξελίσσεται στο Λονδίνο, το χιονισμένο Λονδίνο, και θυμίζει πάρα πολλά Home Alone. Δεν θα κάνουμε spoil γιατί, αλλά θυμίζει. Έχει πάρα πολλές σκηνές που μπορείς να την ταυτίσεις με το Home Alone. Και είσαι, Μιχάλη, έτοιμος να σου πω κάποια fun facts? Έλα, πάνε έτοιμος. Όταν έβλεπα την ταινία και ψάχνα λίγο κάποια πράγματα να πούμε, είχαν εντυπωσιαστεί με το γιατί η Κρουέλα ντε Βιλ
έχει τα μισά της μαγιά μαύρα και τα άλλα μισά άσπρα. Ξέρεις γιατί? Είναι τα βάφη έτσι. Και εγώ έτσι νόμιζα ότι επειδή είναι κάτι πιο εξεζητημένο λόγω του ότι σχεδιάστρια μόδας, αλλά όχι, έχει ένα πολλά βαθύ μήνυμα πίσω που την εικόνα που έχει η Cruella de Vil. Ουσιαστικά η Cruella de Vil πάσχει από πολίωση, που η πολίωση είναι μια πραγματική ασθένεια όπου έχεις έλλειψη μελαμίνης και τα μαγιά σου σε κάποια σημεία γίνονται άσπρα, γκρίζα ή άσπρα. Και όταν ήταν μωρόν η Cruella de Vil, ήταν θύμα εκφοβισμού, bullying στο σχολείο και γι' αυτό το πραγματικό της όνομα δεν είναι Cruella, είναι Stella. Και όταν υπέστη τον bullying στο σχολείο, δημιούργησε μια κακή εκδοχή της μετά τον εκφοβισμό, η οποία είναι Cruella de Vil. Γι' αυτό το άσπρο και το μαύρο συμβολίζει την καλή και την κακή της στην πλευρά. Και το Cruella de Vil, ως και το όνομα, είναι που το cruel, το βάναυσος, και τον de Vil, το διαβολικό, που συμβολίζει την κακή την απήχηση της εκδοχής του χαρακτήρα. Πρώτη φορά το ακούω τούτο. Το ήβρες πολλά ενδιαφέρον. Πάρα πολλά, ρε, και βλέπεις ότι έστω μια ταινία ανάλαφρη πόσα μηνύματα μπορεί να κρύψει που πίσω. Τούτον σκέφτομαι ότι διάζει άλλα μηνύματα κατά τον bullying και πώς μπορεί κάποιος άνθρωπος που υφίσταται bullying να καταλήξει στο τέλος. Να διαμορφώσει το χαρακτήρα του. Που λέτε, άρα, στην τρίτη θέση έχουμε να προτείνουμε μια αληθινή ιστορία, έναν ντοκιμαντέρ, το Octopus My Teacher. Στο Octopus My Teacher, ένας κινηματογραφιστής απομονώνεται στο σπίτι του, στο παραθαλάσσιο σπίτι του στη Νότια Αφρική, όπου και κάθε μέρα πάει και κάνει ελεύθερη κατάδυση. Όταν κάνει ελεύθερη κατάδυση, συναντά έναν άγριο χταπόδι στο φυσικό του περιβάλλον και αποφασίζει κάθε μέρα να κάνει ελεύθερη κατάδυση και να το παρατηρεί. Και η ταινία, το ντοκιμαντέρ, εξελίσσεται γύρω από τη σχέση του ανθρώπου με έναν ζώο στο φυσικό του περιβάλλον. Φίλε, έχω να πω ότι αξίζει κάποιος να δει την ταινία μόνον και μόνον για τις πανέμορφες υποθαλάσσιες εικόνες που έχει. Τέλειες, τα χρώματα, τα ζώα, έτσι φέρνει σου και μια ηρεμία. Μόνον και μόνο για τούτον αξίζει. Τώρα έχει και άλλα ωραία όμως. Βλέπουμε τη σχέση που αναπτύσσεται μεταξύ ενός ανθρώπου και ενός χταποδιού, που είναι μια σχέση που, όπως είπες, είναι που καθημερινή παρατήρηση, και επειδή το χταπόδι χαλαρώνει μπροστά στον άνθρωπο, καταλαβαίνει ότι δεν είναι απειλή, ξεδιπλώνει και έτσι φανταστικές συμπεριφορές που δεν περίμενες να τέτοιες σε χταπόδι. Βλέπεις ότι μαθαίνει που τα λάθη του, είναι ικανό να λύσει πολύπλοκα προβλήματα, έχει μνήμη, τα διάφορα καμουφλάζ που κάνει άρεσαν μου πολλά. Και αληθινά βίντεο, εντάξει, τούτο είναι το ωραίο του ντοκιμαντέρ, ότι επειδή είναι κινηματογραφιστής, εβουτούσε και έφκαλε με την κάμερα του πραγματικά βίντεο που φαίνονται στο ντοκιμαντέρ και δεν πιστεύεις τι πράγματα μπορούσε να κάνει το οχταπόδι. Ναι, το ωραίο είναι ότι ενούλα αληθινά. Ήβρα και εγώ fun fact, με φίλε μου. Πόσες καρδιές έχει το οχταπόδι. Του τα είπαμε. Έχω σου ωραία το οχταπόδι. Καταρχάς το οχταπόδι είναι το ασπόντιλο που έχει τον πιο ψηλό λόγο μάζας εγκεφάλου προς μάζας σώματος. Δηλαδή έχει πολύ εγκέφαλο για το σώμα του σε σχέση με άλλα ασπόντιλα. Είναι το πιο έξυπνο. Και να σου πω και μερικά έτσι διάσημα χταπόδια, περιπτώσεις χταποδιών σε ενιδρία. Έγινε ένα πείραμα στο ενιδρίο του Σιάτολ. Ήταν έναν γιγάντιο χταπόδι ειρηνικού και πήγαιναν δύο φροντιστές. Ο ένας επήραζε το με ένα ξύλο και ο άλλος πήγαινε και τάιζε το. Και έμαθε το χταπόδι, μόλις έβλεπε εκείνον που το επήραζε εκρύφκε του και μόλις έβλεπε εκείνον που το ετάιζε έφκαινε να τον υποδεχτεί. Δηλαδή είχε τόση νοημοσύνη που κατάλαβε τα πάντα. Φανταστικό. Ας πω για τον Ίνκι. Κάμνη μου ασιάτικο τούτο. Μάλλον είναι που το Ινκ, το μελάνι. Έχεις δίκιο. Είδα στη Νέα Ζηλανδία, σε έναν ιδρύο της Νέας Ζηλανδίας. Άκου τι έκαμε ρε φίλε. Έφυγε που τη γυάλα του, εσύρθηκε στο πάτωμα και έμπηκε μέσα σε μια σωλήνα που εγκατάληγε στον ωκεανό. Και έφυγε. Εμπίστευτο. Φίλε, ψάξε το. Σκέφτομαι τώρα ότι μπορεί να υπάρχει και βίντεο, αφού ήταν... Ενδεχομένως, δεν το ψάξα. Ο Ίνκι δηλαδή έσκασε, ο Ίνκι το έσκασε. Μπορεί να γίνει και τούτον ταινία. Βασισμένο σε πραγματικά γεγονότα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι. Το τελευταίο, κοίταξε, παραπάνω για αστείο μου να το αναφέρω.
Μπορεί να είναι και ικανότητα και να μην το ξέρουμε. Ο Πολ ήταν ένα χταπόδι στη Γερμανία, έξω αν το ξέρεις. Εντζήνος που προβλέπει τα αποτελέσματα στο παγκόσμιο. Στο FIFA του 10. Ναι. Ήβρεν το τελικά. Φίλε, ήβρεν 14 που τους 16. Πολλά μεγάλο ποσοστό. Εντάξει, θεωρώ ότι ήταν λίγο τύχη, καταλάβες μου, θέλω να σου πω. Έντζεν κάτι που ανέπτυξε. Μπορεί να το άρεσε και μια συγκεκριμένη σημαία και τσάτιζε την σημαία, να ήταν κάποιον που τα φοβορεί. Φίλε, καλού κακού εσύ που πάεις ψάρεμα. Νομίζω κάμε φίλον κανένα χταπόδι να μας πει τίποτε σίγουρο. Να μας λαλεί τα σίγουρα. Ωραίος. Πάμε στο νούμερο 2. Στο νούμερο 2, μια πραγματική ιστορία, το Big Miracle. Στην ταινία βλέπουμε μια οικογένεια φαλενών η οποία εγκλωβίστηκε κάτω από τον πάγο της Αλάσκα και είναι στη φάση οι φάλαινες οι οποίες πρέπει να μεταναστεύσουν, να πάνε κάτω στον κόρπο του Μεξικού, ούτως ώστε να αναπαραχθούν. Όμως δεν μπορούν να το κάνουν λόγω του ότι πρέπει να φτιάχνουν στην επιφάνεια, να παίρνουν οξυγόνο, αλλά είναι ο πάγος και δεν μπορούν να βγουν στην επιφάνεια. Και τούτη πολλά ωραία ταινία, ειδικά επειδή βασίζεται σε αληθινή ιστορία. Παγιδεύκονται τούτες μια οικογένεια φαλενών η οποία καθυστέρησε στη μετανάστευση της, παγιδευτήκα στον πάγο και επειδή οι φάλαινες έντζε ψάριν που να έχει βράχια και να μπορεί να αναπνέει κάτω από το νερό, πρέπει να βγαίνουν στην επιφάνεια για να αναπνεύσουν ατμοσφαιρικό αέρα. Τούτο να σου πω ρε φίλε, εντυπωσιάζε με πάρα πολλά όταν την είδα, γιατί δεν το κατέχω εγώ το πεδίο και εντυπωσιάστηκα το ότι έμαθα ότι δεν μπορούν να πάσουν για πάρα πολλή ώρα που κάτω χωρίς να βγουν πάνω και όχι το μωρό είχε παραπάνω ανάγκες στο να βγαίνει, γιατί λέμε είναι η οικογένεια, άρα ήταν το θηλυκό, το ασθενικό και το μωρό τους και έπρεπε να βγαίνει το μωρό να αναπνέει. Θα σκεφτέσουν ποτέ ότι είναι πρόβλημα της φάλαινας του. Ναι, καθόλου. Βλέπεις την τόσο μεγάλη και επιβλητική και πιστεύεις ότι αντέχει άνετα πολλά μεγάλες αντίξωες συνθήκες. Μετά στην ταινία βλέπουμε ότι τούτον συνεργάζονται πολλές ομάδες ανθρώπων στο να προσπαθήσουν να διασώσουν τούτες τις φαλένες. Έπιασαν και μεγάλη έκταση στον τύπο του τη ιστορία και ήταν πάρα πολλά δύσκολο εγχείρημα, χρειαστήκε πολλά μέσα, πολλά χρήματα. Ναι, και έτσι κρατάσαι σε αγωνία. Τώρα να σου πω ρε φίλε ότι παρόλο που ήταν πολλά ωραία ταινία, νιώθω ότι δεν ήταν όλους τα κίνητρα ανιδιοτελή. Πιστεύω ότι εκμεταλλευτήκαν την προβολή που έπιασε στα μέσα και οι εταιρείες που έφκαλαν πετρέλαιο που βοηθήσαν. Εντάξει, να μην κάνουμε άλλα spoil. Έκαναν το γιατί είχαν τα προσωπικά τους ωφέλη. Πόσες φάλαινες παγιδεύκονται στον πάγο επειδή καθυστερήσαν στη μετανάστευση. Δεν προσπαθήσαν να σώσουν άλλες. Δυστυχώς κάποιες φορές ο μηχανισμός κινητοποιείται για αλλότρια συμφέροντα, όχι τόσο για τα ζώα, όσο για να εξυπηρετήσουν τη δική τους ατζέντα ή για το image τους, ούτως ώστε να δείξουν ότι εμείς βοηθούμε και νοιαζόμαστε για το περιβάλλον και για τα ζώα, αλλά κάπου αλλού ήταν εκείνο που θέλασαν να απομισθούν. Δυστυχώς. Γιατί τούτο που έδειξε η ταινία είναι ότι όταν θέλουν οι άνθρωποι μπορούν να σώσουν οποιοδήποτε ζώων, ασχέτως των μέσων που θα χρειαστούν και του κόστους που θα έχουν να το κάνουν τούτο. Ωραίος. Είσαι έτοιμος για το νούμερο 1? Θέλω να σου πω και λίγα fun fact για τις φαλένες. Πες μου. Για τις συγκεκριμένες, για τις γκρίζες φαλένες. Τούτον το είδος είναι ένα από τα είδη που κάνουν τις πιο μεγάλες μεταναστεύσεις. Διανύουν περίπου 23.000 χιλιόμετρα ρε φίλε, που το Μεξικό στην Αλάσκα. Σχεδόν ολόκληρο το βόρειο ημισφαίριο. Από στον κόσμο η Αλάσκα είναι η Αμερική, που είναι πάνω από τον Καναδά. Δηλαδή είναι η Αμερική, είναι ο Καναδάς και έχει έναν κομμάτι που πάνω από τον Καναδά που ανήκει στην Αμερική και ουσιαστικά από το βόρειο πόλο έπρεπε να κατεβούν κάτω από τον Ισημερινό. Γιατί το Μεξικό νομίζω είναι κάτω από τον Ισημερινό. Μιλούμε ότι είναι πάρα πολλά μεγάλη απόσταση. Και το δεύτερο, οι φάλαινες, όχι όλες, αλλά οι πλήστες έχουν προσαρμοσμένα τα δόντια τους, όπως το φίλτρο, ονομάζονται μπαλένες τούτα, και χρησιμοποιούν τα καθώς κολυμπούν να φιλτράρουν ψάρια και μικροοργανισμούς ζωοπλαχτών, τα οποία καταναλώνουν. Φιλτράρεται το νερό, περνά από τις μπαλένες, παγιδεύκονται εκείνα και καταναλώνουν. Εγώ τώρα κάνω τα εικόνα, ανοίγουν το στόμα τους και περνά τα πάντα
και μετά αφήσουν το από πάνω. Έχουν κάτι γραμμές μπροστά, αν τις Θα δεις, δείχτη δηλαδή. όπως το δείχτη. Άρα περνούν τα πάντα και εκείνο το δείχνει και λέει. Ναι, και στραφίζουν την περίσσια που πάνω. Okay. Η γκρίζα φάλαινα είναι η μόνη που ναι μεν έχει μπαλένες, αλλά αντί να κολυμπά και να φιλτράρει, φιλτράρει το βυθό. Και πιάνει μικροοργανισμούς του βυθού, ναι. Πολλά ωραίο ρε φίλε. Πάρα πολλά ωραίο. Και τούτο είναι η διατροφή τους. Δηλαδή πρέπει να βουτίζουν να πάνε κάτω, να σκουπίζουν από κάτω και να φάνε. Ακριβώς. Wow. Ωραίος. Λοιπόν, στο νούμερο 1, νομίζω η ταινία που όλοι είσαστε σίγουροι ότι θα την εβάζαμε νούμερο 1, η ταινία Χάτσικο. Στην ταινία Χάτσικο, ο πρωταγωνιστής μας, καθηγητής μουσικής, επιστρέφει πίσω στο σπίτι του τη νύχτα και βρίσκει στο σιδηροδρομικό σταθμό ένα πάπι Japanese αγκίτα. Θα λύσω μόνο το αβοήθητο, θα του φιλοξενήσω εγώ για μια νύχτα και θα προσπαθήσω να του βρω σπίτι. Στο τέλος, υιοθέτησαν το και η ταινία δείχνει τη σχέση που ανέπτυξε ο καθηγητής με το ζώο, με το σκύλο. Ταινιάρα. Φίλε, σε δουν την ταινία, ξέρεις τι πρόσεξα, ότι δεν έχει διακυμάνσεις, δηλαδή δεν κορυφώνεται η αγωνία και μετά να πέφτει. Κρατά ένα σταθερό τέμπο, αλλά παρόλα αυτά σε χάνει. Θέλεις να την παρακολουθήσεις. Έναν τούτο, ναι, που μου έκαμε εντύπωση. Τώρα, όπως είπες, είναι μια σχέση αφοσίωσης ενός ανθρώπου με το σκύλο του, έναν Ιαπωνικό αγκίτα, που έτσι έχει τα χαρακτηριστικά του Ιαπωνικού αγκίτα. Εμπισματάρης, είναι αφοσιωμένος ειδικά σε έναν ιδιοκτήτη, είναι έτσι ζώος συνήθειας. Και μετά, προς το τέλος, που είναι πάρα πολλά συγκινητικό, βλέπουμε τον να παραμένει αφοσιωμένος ο Χάτσικο, ενώ όλα γύρω του αλλάσουν και όλοι προχωρούν, έντιαμε αφοσιωμένος. Έναν σύμβολο πίστης, αφοσίωσης και αγάπης. Και να πούμε δαμε ότι και ο Χάτσικο είναι αληθινή ιστορία. Περίπου ο Χάτσικο έζησε πριν σχεδόν 100 χρόνια στο Τόκιο και υπάρχει μέχρι και σήμερα ένα άγαλμα του Χάτσικο στο σιδηροδρομικό σταθμό στη Σιμπούγια και πάει ο κόσμος και είναι ένα σύμβολο πίστης και αφοσίωσης για λόγω του ότι έμεινε για πάντα αιώνια πιστός μέχρι το θάνατο του Χάτσικο, έμεινε πιστός προς τον καθηγητή. Και κάπου μέσα στην ταινία, να πούμε ένα μικρό spoiler για την ιστορία, κάποια facts που λέει μέσα στην ταινία ότι το Χάτσικο στα Ιαπωνικά σημαίνει τυχερός. Και εγώ θα έκανα την ερώτηση, τυχερός ήταν ο Χάτσικο που ήβρε τον καθηγητή ή ο καθηγητής που ήβρε τον Χάτσικο? Αφήνει το έτσι λίγο να πλανάται και λέει ότι στην Ιαπωνία το σύμβολο του 8, του που έχει τους κύκλους που παντζερκούνται, είναι η επαφή των επίγειων με τον επουράνιο. Και γι' αυτόν και ο Χάτσικο κάπου συμβολίζει τούτο, έχει επενδύει πάρα πολλά στο συναίσθημα. Κανένας που την είδε δεν είπε ότι συγκινήθηκε, δεν έκλαψε. Και κυριολεκτικά λες, ρε φίλε, να είχαμε όλοι μας λίγο κάποια ψέγματα του χαρακτήρα του Χάτσικο, θα ήμασταν όλοι πιο καλοί άνθρωποι. Φίλε, πιστεύεις μόνο και μόνο που άκουα την περιγραφή σου τώρα, σηκώστηκε η τρίχα μου. Ρε φίλε, και οι Ιάπωνες είναι πάρα πολλά ψαγμένοι πας τα πράγματα, δηλαδή σέβονται πάρα πολλά και τα ζώα και υπάρχει μια φιλοσοφία και λίγο με το θάνατο, με τα γεγονότα και θεωρώ ότι μια ταινία full να τη δει η οικογένεια νιώθεις πάρα πολλά συναισθήματα και βλέπεις πλέον τα ζώα με άλλη ματιά. Φίλε, έτυχε σου έτσι και που την εμπειρία στην κλινική να έχεις κάποιο ζώο που να εξέφρασε έτσι συμπεριφορές όταν έλειπε ο ιδιοκτήτης του? Φίλε, τώρα δεν ξέρω, είναι λίγο λυπημένη η ιστορία να πω. Αληθινή ιστορία, είχαμε μια πελάτη στα Γαλλίδα η οποία είχε ένα σκύλο αφηγεμαστών λόγω του ότι είχε μια σοβαρή ασθένεια και πήγε για κάποιες ημέρες. Ναι, ο σκύλος. Και αναγκαστικά πρέπει να πάει στη Γαλλία για κάποιους προσωπικούς λόγους η Γαλλίδα και έφυγε από την Κύπρο και είπαμε, σας παρακαλώ, λόγω της ασθένειας θέλω να μου τον προσέχετε εσείς για μέγα χρειαστεί οτιδήποτε. Στο μεσοδιάστημα εν εξελιχθεί καλά η ασθένεια του σκύλου και πιάσαμε την ότι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να το χάσουμε το σκυλάκι. Και ρε φίλε, λέω τότε συγκινούμε, το σκυλάκι έβλεπες το ότι ήταν χαγιά και καρτέρα, θυμούμε ήταν Σάββατο πρωί, έπιαμε μας τηλέφωνο στα Κύπρο, έρχομαι, άνοιξε την πόρτα, εφίλησε την και πεθάνε.
και λαλείς, ρε φίλε, νομίζεις είναι ψευτική, είδα το με τα μάτια μου. Και λαλείς, εν γίνεται, περίμενε μέχρι να έρθει η ιδιοκτήτρια του, φίλησαν την κεφία. Φίλε, πώς είναι αγάπη, πώς είναι αφοσίωση. Γι' αυτό λέμε ότι δίνουν μας τα ζώα πάρα πολλά μαθήματα ζωής και αγάπης. Ανιδιοτελούς αγάπης, χωρίς συμφέρον. Κλείνουμε έτσι λίγο συγκινητικά, δεν το έχουν τόσο οι ημέρες, αλλά ποιος ο λόγος να μην τα θίξουμε τα θέματα. Όπως είπαμε και στην πρώτη ταινία, ο Μάρλεϊ, ότι έχει έναν μεγάλο εύρος συναισθημάτων από την αγάπη μέχρι τη λύπη. Έτσι είναι και η ζωή. Έχει όλο το εύρος, πρέπει να το κάνεις embrace και να το αποδεχτούμε, ούτως ώστε να απολαμβάνουμε κάθε στιγμή της ζωής. Ωραία το θέσες, φίλε. Θεωρώ ότι κάπου εδώ κλείνουμε. Ευχόμαστε να σας αρέσουν οι ταινίες. Θέλουμε να μας πείτε πώς σας φάνηκαν. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Γεια χαρά. Γεια σας.